Τις εκλογές τις κερδίζει όποιος δουλεύει στρατηγικά και μεθοδικά, όποιος έχει μια ολοκληρωμένη στρατηγική. Για να σχεδιαστεί όμως ορθά μια στρατηγική, χρειάζεται την ορθή πληροφόρηση μέσα από στοχευμένες δημοσκοπήσεις και εις βάθος αναλύσεις. Εκλογές είναι το τι λέει η κοινωνία. Τι την απασχολεί. Ποιες οι προτεραιότητες του εκλογικού σώματος. Τελικά, ποιες ομάδες σε προτιμούν και σε ποιες ηλικίες δεν έχεις διείσδυση. Δεν αρκεί να είσαι μόνο επικοινωνιακός ή επικοινωνιακή. Πρέπει να βελτιώνεσαι και προπαντός να στέλνεις τα σωστά μηνύματα με βάση φυσικά τις προτεραιότητες του πολίτη. Οι κερδισμένες εκλογές προϋποθέτουν όραμα και πρόγραμμα, ξεκάθαρα μηνύματα, ποιος είσαι, γιατί εσύ, τι θέλεις να αλλάξεις. Διότι πολιτικό μάρκετινγκ χωρίς παραγωγή πολιτικής απλά δεν υπάρχει. Μια εικόνα μπορεί να πει 1000 λέξεις. Στη σημερινή εποχή όμως μπορεί να κρίνει χιλιάδες ψήφους. Εκλογές είναι καλά σχεδιασμένες εκστρατείες. Το scroll της στιγμής που γίνεται ψήφους. Με ένα reel, με ένα story. Οι εκλογές θέλουν μια ολοκληρωμένη προσέγγιση. Μια ομάδα ειδικών. Η επιτυχία είναι το αποτέλεσμα ενός μοσαϊκού σωστής πληροφόρησης, στρατηγικής και αποτελεσματικής εκστρατείας. Στη Συμπροέτου κάνουμε εκλογές από το 1991. Έχουμε τη γνώση, την εμπειρία και μια ομάδα δημοσιογράφους, επικοινωνιολόγους, marketeers, strategies, graphic designers, social media experts, δημοσκόπους που κάνει τη διαφορά. Στη Συμπροέτου ξέρουμε από εκλογές.